στιγμές που όταν ανοίγω τα μάτια μου διαλύονται. Καμία φαντασία σου δεν διαρκεί πέρα από λίγα δευτερόλεπτα. Όσα χρειάζονται για να αρχίσω να ονειρεύομαι δίχως οδηγό. Ανικανότητα φυγής από το πραγματικό. Μετά την είσοδό σας στο κατάστημα, δεν φέρουμε καμία ευθύνη για οποιοδήποτε συναισθήματα νιώσετε. Στην περίπτωση οποιοδήποτε αισθήματος θα θεωρηθεί απολωτρίωση και δεν θα μπορέσουμε να σας εξυπηρετήσουμε άλλο και ποτέ ξανά. Αν δεν νιώθετε τίποτα, ευχαρίστως να σας βοηθήσουμε, να μοιραστείτε την κενή σας ύπαρξη μαζί μας. Είμαστε εδώ για να σας στηρίζουμε. Είμαστε εδώ για να σας κάνουμε κενούς και ηλιθίους. Τα όνειρα είναι για τους ευαίσθητους. Η ευαισθησία πέθανε χθες μαζί με 15.000 άστεγους. Αν πάσχετε από ευαισθησία, πηγαίνετε στο τμήμα φαρμάκων. Κάτι θα βρούμε να σας δώσουμε. Σας παρακαλούμε να προσέχετε τα προσωπικά σας αντικείμενα από τους ερετευμένους, τους ρομαντικούς, τους παθιασμένους, τους επαναστάτες. Αν οποιαδήποτε στιγμή νιώσετε περίεργα, όπως έρωτα, μελαγχολία, απογοήτευση, απευθυνθείτε σε οποιοδήποτε υπάλληλό μας να σας απομακρύνει από το κατάστημα. Ενδιαφερόμαστε για την προστασία όλων. Σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης, όπως έντονου συναισθηματισμού, ερωτισμού, ειδονής, αγάπης, παρακαλώ πιέστε το κόκκινο κουμπί να την αχτούμε όλοι στον αέρα. Να γίνουμε ήρωες της κενής, ψυχρής, ανοργασμικής, ανέστητης πραγματικότητας. Μια πραγματικότητα αηδίας, ψυχιατρίου. Έρωτας ή τίποτα.